είναι μικρή υπόθεση. Ο γάμος έχει υποχρεώσεις, ο γάμος έχει ευθύνες. Εγώ τώρα τι, ένας εγγέτσι, δηλαδή ένα στόμα. Όταν παντρευτώ όμως αμέσως γίνονται δυο τα στόμα. Βέβαια, ο καθένας με το στόμα. Και αν κάνουμε κανένα παιδάκι, τρία τα στόμα. Και αν κάνουμε δεύτερο παιδάκι, τέσσερα τα στόμα. Παιδάκια είναι στόματα θα μου. Τι ήθελες να έχουμε προβοσκίδες σαν τους ελέφαντες ή ράμπι σαν τους παπαγάλους. Γι' αυτό σου λέω. Ο γάμος έχει ευθύνες. Και ότι δηλαδή δεν μπορεί κανείς να κάνει την κουτουράδα αν δεν είναι απολύτως εξασφαλισμένος. Γιατί το λες αυτό, αμφιβάζεις δηλαδή ότι θα μετάξει υποχρεώσεις. Όχι, αλλά τέλος πάντων άνθρωποι είμαστε. Αύριο μηγαίνει το σε κόβει ένα αυτοκίνητο. Τι με κάνει, σε κόβει ένα αυτοκίνητο ρε φανούρι. Γιατί δεν θέλω να με κόβεις το αυτοκίνητο. Όχι πως το θέλω δηλαδή. Αυτό έπρεπε να το θέλεις κιόλας. Αλλά όπως είπαμε άνθρωποι είμαστε. Άρα ώσπου να σε εξοπλίσω θα πηγαίνω πεζοδρόμιο. Και αν συμβεί το άλλο, λες να λέω το αυτοκίνητο πεζοδρόμιο να με κόψει, αν συμβεί και αυτό, χάσει και εσύ κάτι για να έχεις να το λες. Άστο το αυτοκίνητο. Άλλος. Λες να είναι αεροπλάνο. Λες έτσι για την κακή σου πείρα να ανέβουν 5 πιλότοι σε ένα αεροπλάνο, να πάρουν και 50 επιβάτες και όλοι μαζί να φωνάζουν απάνω στο φανούρι το σκαρβέτσο ρε παιδιά, απάνω του, για να μην πάρει την πρίκα ως όλο.